Κατεβήκανε κάτω στα ποτήρια, το είπα εγώ να έρθει. Ναι. Τώρα κατεβήκανε, ναι. Ναι. Έλα, αυτό θα γίνεται από εδώ. Τάσο, να πάνε να χαιρετήσουνε. Ο Πάγκος να πάει να χαιρετήσει. Ο Πάγκος να πάει να χαιρετήσει. Να χαιρετήσουνε. Έχω τον τηλέφωνο. Εντάξει. Τάσο, εντάξει, Έτσι δεν πρόκειται να γίνει φωτογράφο. Κάθε στο πρόβλημα στην κάμερα. Πόστερ θα είναι έτσι. Δεν νομίζουν όλοι ρε μαλάκα. Γράφει πολύ πίσω. Τι γράφει αυτό το πράγμα? και εγώ τόσο κάτω. Για να δω, τι ζούμε έχει έτσι. Πλάκα πού σου.